Λέει η Νέα Δημοκρατία, εμείς θα μειώσουμε φόρους. Λέει το ΠΑΣΟΚ, εμείς θα κάνουμε δικαιότερο το φορολογικό σύστημα, θα αναδιανύμουμε τις φόρους. Τις γονικές παροχές θα τις αυξήσετε. Εσείς, τι, με επιτρέπετε να διατυπώσω το ερώτημα στην κυρία Τσαπάνη, να κάνουμε παράλληλα ερωτήματα. Πριν λοιπόν, θέσετε το πολύ ενδιαφέρον ερώτημα, όχι, σας, δεν γίνεται αυτό. Συγγνώμη, διατυπώνω ένα ερώτημα, λοιπόν, κύριε. Διατυπώντα το δίπλα σα ένα ερώτημα. Δεν γίνεται έτσι αυτό. Θέλω λοιπόν να ρωτήσω αν εσείς θα αυξήσετε ή θα αναδιανύμετε τους φόρους, τι θα κάνετε με τους φόρους, γιατί ξέρετε, τρόμαξε ένα κομμάτι του κόσμου ακούγοντας τον κύριο Κατρούγκαλο, ο οποίος δεν είναι ένας οποιοδήποτε άνθρωπος. Δεν είναι οποιοδήποτε στέλεχος. Μάλιστα. Ο κύριος Κατρούγκαλος εξέφρασε την προσωπική του άποψη. Και την εξέφρασε την πολιτική του άποψη λίγες μέρες πριν πάμε στις κάλπες. Κάτι τέτοιο δεν συναντάται. Η άποψή του αυτή είναι δική του άποψη. Δεν είναι το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν μία άποψη εκτός προγραμματικού πλαισίου εν ολίγης. Έγινε ξεκάθαρο από τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ από την πρώτη στιγμή. Ήταν ένα ολέθριο πολιτικό λάθος από την πλευρά του κ. Κατρούγκαλου. Πολύ έμπειρος για να κάνει τόσο ήτανε ολέθριο λάθος. Ήταν λάθος ωστόσο. Αμφισβητείτε το γεγονός ότι δεν μπαίνει στο πρόγραμμα. Δεν προβλέπεται πουθενά στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ κάτι τέτοιο. Είναι στο κρυφό πρόγραμμα. Σας το Πού είναι? Στο κρυφό πρόγραμμα. Αυτή είναι αυτό που θα χρηματοδοτήσει τις δαπάνες που λέτε, κύριε, ότι θα κάνετε. Κύριε Σκέρτσο. Αυτή η αλαζονία, η έπαρση με την οποία αντιμετωπίζετε την κατάσταση είναι πραγματικά απίστευτη. Απίστευτη, πραγματικά δεν την έχω ξανασυναντήσει. Ένα και ένα κάνει δύο. Δηλαδή, το πείτε μας από πού θα φορολογηθούν το κόμμα σας, αυτές οι δαπάνες, από πού θα προκύψουν τα έσοδα για να κάνετε αυτές τις δαπάνες. Πείτε μας, είναι 83 δισεκατομμύρια ευρώ. Παρακαλώ, πείτε μας. Είχατε τέσσερα χρόνια να προετοιμάσετε. Είχατε τέσσερα χρόνια να προετοιμάσετε το πρόγραμμά σας. Το έχω φυσικά. Και θα μου το δώσετε, να το δω. Βεβαίως. Μα είναι δημόσιο. Θα μου το δώσετε, παρακαλώ, να το δώσετε. Βεβαίως. Να το δω λιγάκι, γιατί βγήκε το ίδιο το Γενικό Λογιστήριο και σας διέψευσε και θέλω πάρα πολύ να δω. Νομίζω ότι θα πληροφορηθείτε και πώς είναι τα μέτρα σας. Με συγχωρείτε. Αυτό είναι το χαρτί του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους. Ναι, αυτό είναι ο πίνακας. Αυτό είναι τρία φύλλα Excel τυπωμένα. Ναι. Είναι μέτρο-μέτρο, όλα σας τα μέτρα. Είναι του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους αυτό το χαρτί. Είναι αυτό δεν έχει σφραγίδα πάνω από το Γενικό Λογιστήριο, δεν έχει μα τίποτα. Αφήστε τις σφραγίδες τώρα, τα νούμερα πείτε μας. Βγαίνουν μα το Γενικό Λογιστήριο του κράτους βγήκε και, και είπε, κύριε, ότι δεν έκανε ποτέ τέτοια κοστολόγηση για το έχουν πρόγραμμα. Έχουν γίνει δύο δηλώσεις, γραμμή-γραμμή, σας έχουν μετρήσει το πρόγραμμα. 83 δισεκατομμύρια ευρώ. Κύριε Σκέρτσο, παράκληση. Αυτό το χαρτί το οποίο κουνάτε. Και μπροστά μου αυτή τη στιγμή, ενώ μου το δίνετε και είναι ένα Excel τυπωμένο από έναν υπολογιστή, μπορεί να το τυπώσω, να το φτιάξω και να το τυπώσω στο σπίτι μου. Πόσο το κοστίζει, κουνούσατε. Πόσο κοστίζει, θα με αφήσετε να τελειώσω, σας παρακαλώ. Μου, είναι πολύ μεγάλη. Πόσο κοστίζει μείωση του ΦΠΑ. Το θέμα είναι ότι εδώ σας κατηγορεί η Νέα Δημοκρατία ότι έχετε μια κρυφή ατζέντα. Υπάρχει κρυφή ατζέντα φορολογική. Αυτά τα λέει κάποιος ο οποίος κουνάει ένα χαρτί που τύπωσε στον εκτυπωτή του σπιτιού του. Και λέει ψέματα ότι είναι από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους. Έχει διαψευστεί από πόσο το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους. Έχει πει ψέματα για αυτό που λέει. Έχει πει ψέματα για το περιεχόμενο αυτού που δείχνει ότι είναι από το Γενικό Λογιστήριο που έχει φάει τη διάψευση. Και μας κατηγορεί και ότι είμαστε εμείς οι ψεύτες. Πόσο κοστίζει η μείωση του ΦΠΑ, γιατί εγώ μπορώ να σας πω πόσο κοστίζει. Πάει πάρα πολύ. Πείτε μου, πόσο ο πρωθυπουργός σας, ο οποίος. Αναρωτιέμαι δηλαδή, μπορείτε δεν συνεννοείστε πριν τα πείτε. Ο πρωθυπουργός σας είπε ότι κάνει 4 δισεκατομμύρια. Λοιπόν, η μείωση του ΦΠΑ, επειδή δεν τα ξέρετε. Έτσι το είπε ο πρωθυπουργός σας. Θέλω να δώσω το λόγο στον κύριο Μάντζο που περιμένει υπομονετικά. Θα τα βρείτε με τον πρωθυπουργό σας. Κοστίζει 2 δισεκατομμύρια ευρώ. Συνολικά 3,5 με 4 δισεκατομμύρια. Λοιπόν, παρακαλώ, πριν δώσω το λόγο στον κύριο Σκέτσο. Να τον αρθρώσω το λόγο, κυρία Κοστιόλη. Γιατί δεν ολοκληρώσατε. Πού να ολοκληρώσω, αφού προσπαθώ να μιλήσω και ακούω και τον κύριο Σκέτσο. Είμαστε στο ελεύθερο πολιτικό σφάλμα για να σας βοηθήσω. Ειλικρινή αγωνία σας για τη σχέση της Νέας Δημοκρατίας με τα στατιστικά. Όχι, δεν ρωτάτε τον κύριο Αντώναρο, δεν ρωτάτε τους κληρονόμους του κυρίου Καμένου που έχετε στο κόμμα σας, να σας πει ποια είναι η σχέση της Νέας Δημοκρατίας με τα στατιστικά, την απεικόνηση των δημόσιων λογιστικών, να έχετε την πλήρη εικόνα. Έχουμε δικά μας αγωνία στατιστικά, έχουμε δικά μας, όχι, όχι, δεν έχουμε καμία αγωνία. Αλλά έχετε τους ανθρώπους να σας απαντήσουν. Προσπαθώ, προσέξτε κύριε Μάντζο, αυτό το πιάσαμε το υπονοούμενο, αλλά έχουμε δικά μας στατιστικά. Λοιπόν, προσέξτε κύριε Μάντζο, μισό λεπτό να ολοκληρώσει κυρία Τσαπανίδου. Είχαμε μείνει στο ελεύθερο πολιτικό λάθος, θέλω να ακούσουμε και τι είπε ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Τσίπρας για αυτό το θέμα. Το οποίο ήταν ένα ψέμα, Γενικό Λογιστήριο, που δεν είναι Γενικό Λογιστήριο. Στείλτε το πρόγραμμά σας, κυρία Τσαπανίδου, σε έναν ανεξάρτητο φορέα. Δεύτερο ψέμα, κύριε Σκέρτσο, αν θέλετε να μιλάμε έτσι βραδιάτικα την ώρα που ο κόσμος είναι ξαπλωμένος και πάει να κοιμηθεί και μας ακούει με ενδιαφέρον παραμονές εκλογών, να μιλάει ένας προς τον άλλον, αυτό δεν είναι πολιτικός πολιτισμός. Με συγχωρείτε. Δεν είναι καν πολιτισμός αυτό το πράγμα. Κυρία Τσαπανίδου, πείτε μας με τον ίδιο τρόπο λοιπόν τώρα.
Γεμίζετε τον κόσμο με ψέματα προσπαθώντας να τρομοκρατήσετε για κρυφές ατζέντες και πράσινα άλογα. Εσείς τα λέτε. Μπλε άλογα στη δική σας την περίπτωση. Το πρωί βγήκατε και μας αγκαλέσατε ότι εμείς κάνουμε προπαγάνδα και σε λίγες ώρες αποπέμψατε τον κύριο Πετρούγκα. Μίλησε για ένα λάθος. Να ρωτήσω κάτι, κυρία Τσαπανίδου. Ο κύριος Πετρούγκαλος δεν παραμένει τώρα στο ψηφοδέλτιο. Μπορείτε να μου λύσετε αυτή την απορία. Προσέξτε λίγο. Ο κύριος Κατρούγκαλος, λοιπόν, ο κύριος Κατρούγκαλος έκανε ένα πολιτικό ολέθριο λάθος. Σας το είπα και το επαναλαμβάνω. Και γι' αυτό αμέσως αποσύρθηκε και από την εκλογική μάχη. Πρακτικά δεν μπορεί να φύγει από τα ψηφοδέλτια. Ναι. Γιατί δεν μπορεί έχουν να φύγει. Εγκριθεί, τα γιατί είμαστε δύο μέρες πριν από τις εκλογές. Ας πούμε, γιατί έχουν. Ακούστε με λίγο να εξηγήσουμε στον κόσμο. Γιατί είμαστε δύο μέρες πριν τις εκλογές. Γιατί έχουν τυπωθεί τα ψηφοδέλτια. Σωστά. Γιατί δεν επιτρέπεται συνταγματικά να αποχωρήσει αυτή τη στιγμή από το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Ωστόσο, ο κύριος Κατρούγκαλος δεν ζητάει την ψήφο του κόσμου. Βγήκε ο ίδιος και είπε: αποσύρωμαι από την εκλογική μάχη. Μη με ψηφίσετε. Γιατί κατάλαβε τι έκανε. Κατάλαβε το λάθος του, κατάλαβε ότι δεν ήταν εντός προγραμματικού πλαισίου του ΣΥΡΙΖΑ, κατάλαβε ότι αυτό που έλεγε πουθενά κανένας μας δεν το λέει στο ΣΥΡΙΖΑ, το αντίθετο λέμε, καθαρά και ξάστερα. Και όταν ο ΣΥΡΙΖΑ βγήκε με την ανακοίνωσή του και είπε ότι όποιος δεν συντάσσεται σε αυτό το προγραμματικό πλαίσιο που προσέξτε φέρνει γενναίες ελαφρύσεις στη μεσαία τάξη, παραδέχεται λάθη, διορθώνει αδικίες και είναι ηθική υποχρέωση και δέσμευσή μας να τηρήσουμε αυτό το συμβόλαιο με το λαό, που προσέξτε γι' αυτό το λέμε. Συμβόλαιο με το λαό. Έχει σημασία και σημειολογικά η λέξη. Άρα λέτε, αν εκλεγεί η βουλευτή, παρετείται και πάει στον επόμενο. Γιατί το λέτε, το λέτε. Αν εκλεγεί, λίγο να το ξαναπώ. Αν στην υποθετική περίπτωση που πραγματικά εκλεγεί ο κύριος Κατρούγκαλος, ο οποίος έχει ζητήσει από τον κόσμο να μην τον ψηφίσει, θα παραδώσει την έδρα του. Είναι και στις δεύτερες εκλογές, αν φτάσουμε εκεί, θα αποσυρθεί από τη λίστα. Δεν θα φτάσουμε σε δεύτερες εκλογές. Αλλά θα αποσυρθεί. Άρα θα συνεργαστεί μαζί σας στο Πασό. Είμαστε πολύ αισιόδοξοι. Αλλιώς δεν ξέρω πώς θα βγει. Λοιπόν, δηλαδή είναι ένα θέμα καθαρό, ξάστερο. Το πρόγραμμα θέλω να ακούσουμε. Θέλω να ακούσουμε. Θέλω να ακούσουμε. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Τι είπε να το πριν από λίγο από την μεγάλη συγκέντρωση στη Θεσσαλονίκη για αυτό το θέμα. Την έχουμε, Γιώργο. Ωραία. Ο Πρωθυπουργός αλλά και ο Αλέξης Τσίπρας αντιστοίχως από το Σύνταγμα. Μετά ήρθε το κερασάκι στην τούρτα. Να το ομολογεί χθες ο κύριος Κατρούγκαλος. Τι μας είπε, ότι θέλει ο ΣΥΡΙΖΑ να επαναφέρει τον νόμο του για το ασφαλιστικό. Με πρώτο βήμα την αύξηση 20% των κρατήσεων στις ελεύθερες επαγγελματίες. Και έσπευσαν να τον διαγράψουν. Γιατί? Επειδή ήταν μαρτυριάρης και αποκάλυψε την αλήθεια. Τον παπά και τον Πολάκη τους κρατάνε όμως ακόμα. Διέγραψαν αυτόν που αποκάλυψε το σχέδιο και κρατάνε τους υπόλοιπους, οι οποίοι έχουν διασύρει το κράτος δικαίου. Προσδεθείτε λοιπόν, και αυτό είναι σημαντικό, γι' αυτό και όλοι όσοι σκέφτονται να απέχουν από αυτές τις εκλογές πρέπει να σηκωθούν από την κάλπη την Κυριακή και να πάνε να ψηφίσουν, γιατί ο κίνδυνος μιας νέας φοροκαταιγίδας υπάρχει. Δεν θα τους γίνει όμως το χατήρι. Θα μείνουν ξανά μόνοι τους στο μίζερο και σκοτεινό κόσμο τους. Και θέλω να καταστήσω απόλυτα σαφές. Το συμβόλαιο της αλλαγής που ζητάμε από τον λαό να επικυρώσει μας δεσμεύει όλους κατά γράμμα. Δεν θα επιτρέψω και δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν και σε καμιά να παρεκκλίνει ούτε γραμμή από αυτό το συμβόλαιο. Το συμβόλαιο που καλούμε τον ελληνικό λαό να επικυρώσει. Κανείς δεν θα παρεκκλίνει, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα. Λοιπόν, αυτά είπαν. Με μια απορία πάντως. Ο κύριος Κατρούγκαλος έκανε μια λάθος διατύπωση ή έχει μια λάθος άποψη που δεν τη συζήτησε ποτέ με εσάς? Εξέφρασε μια προσωπική του άποψη. Ο καθένας δικαιούται να έχει προσωπικές άποψεις. Πάντως, θέση του ΣΥΡΙΖΑ είπε στο πάνελ. Άντε πάλι, κύριε Σκέρτσο. Αυτό είπε στο πάνελ ο άνθρωπος. Απλά μετά το μαζέψατε. Κύριε Σκέρτσο, ο κύριος Κατρούγκαλος βγήκε. Και γενναία, αν θέλετε κιόλας, σε ανθρώπινο επίπεδο, πήρε μια σκληρή πολιτική απόφαση και ο ίδιος. Ερώτηση. Και βγήκε και είπε στον κόσμο, προσωπική μου άποψη, λάθος αυτή τη στιγμή. Αφού δεν θα επαναφέρετε τον νόμο Κατρούγκαλου, γιατί δεν ψηφίσατε, γιατί καταψηφίσατε τον νόμο Βρούτσι το 2020, για πείτε μου, γιατί τον καταψηφίσατε. Δεν έχετε στο πρόγραμμά σας επαναφορά του νόμου Κατρούγκαλου, αλλά καταψηφίσατε τον νόμο Βρούτσι. Και εσείς γιατί δεν τον καταργήσατε τον νόμο Κατρούγκαλου 4 χρόνια. Για ποιο θέμα? Εμείς καταργήσαμε τον νόμο Κατρούγκαλου όσον αφορά τις ασφαλιστικές συμμορές. Και αλλάξαμε. Γιατί δεν δώσατε πίσω τα αναδρομικά? Λοιπόν, γιατί μονοπολείτε το διάλογο.